Το σύμβολο της πίστεως. Αφήνεστε σε αυτόν τον δρόμο που συνήθως να αποκαλούν οδός αναπαύσεως σ' όλες τις μεγάλες πόλεις, τις κομμοπόλεις και τα χωριά. Ακόμα κι αν δεν τον ονομάσουν έτσι οι ζωντανοί. Οδός αναπαύσεως, όπου θα συνοδεύσουν τον νεκρό, ανεξαρτήτως φύλου, ιδιότητες και ηλικίες. Παντού όπου η ζωή Το θεωρεί πλέον πεθαμένο. Αφήνεστε σε έναν χώρο προορισμένο για εσάς. Έναν κήπο. Έναν επίγειο παράδεισο με ενιδρίο. Περπατάτε αργά. Βλέπετε τις ημερομηνίες στους τάφους. Είστε ο επιζών. Πώς θα το κάνουμε? ξέρετε ότι η στιγμή της επιβίωσης είναι η στιγμή της απόλυτης εξουσίας. Έχετε τον άλλον οριζόντιο κάτω από τα πόδια σας. Είστε ο Αρχάγγελος Με τρομφέα Όρθιος στη μύτη δεξιά και αριστερά ενός εκκριώματος που παριστάνει το ιερό. Έχετε ρίξει κάτω τον νεκρό. Εσείς είστε ο θάνατός του. Εσείς. Απέναντι σε όλους αυτούς ανάσκελα, στέκεστε ευθυτενείς με εκείνο το συναίσθημα υπεροχής των ηγεμόνων. Σε αυτό το πεδίο μάχης, εσείς, αλλά προς το παρόν, είστε όρθιος και ευθυτενείς. Θα έρθει η σειρά σας και το ξέρετε. Θα υποκύψετε κι εσείς. Από άγγελος Ο ανθρωπάκος στα πόδια του. προσδοκάτε όχι την Ανάσταση νεκρών, αλλά την αθανασία. Αυτό είναι το λάθος σας. Ο χρόνος που σας χωρίζει από το θάνατο, πιστέψατε πως είναι άπειρος. Πως θα βαρεθούν να σας βλέπουν να σεριανίζετε στον κήπο. Πως θα περιδιαβάσατε τον παράδεισο χέρι-χέρι με την αθανασία. Αλλά τα αισθήματά σας τώρα, κατά το περίπατο, είναι τα αισθήματα ενός ανθρώπου οικουμενικού, για τον οποίον Το «Ιεσύ ιερό» δεν έχει πλέον σημασία. ο πόλεμος τελείωσε εδώ. Έτσι νομίζετε. Παρ' όλα αυτά, μια αντιστροφή του κλάσματος εμφανίζεται. Οι πεθαμένοι γίνονται αυτοί οι αθάνατοι. Ο χώρος που εξουσιάζουν εσάς κρατάει όμηρο. όπως η γάτα με το ποντίκι. Οι πεθαμένοι σας αφήνουν λίγο να ξεφύγετε προς τη ζωή, αλλά υπό την επιτήρησή τους, ώστε να σας ξαναπιάσουν μόλις αισθανθούν τα νύχια τους να μεγαλώνουν κι άλλο. Έχετε δει τον Νοσφαιράτου? Ταξίδεψε με μακριά νύχια από τα Καρπάθια ως τη Βρέμη, κλεισμένος σε ένα παγόβουνο με χώμα. Οπότε το άδραγμά σας από τους νεκρούς δεν θα το αποφύγετε. Λένε πως ξαφνικά εμφανίζονται όλοι μαζί στην πρώτη γωνία με το τελευταίο φως, όπως οι Μογγόλοι που ενώ πιστέψατε πως έχουν φύγει,
Βρίσκεστε άγνωστο πώς, περικυκλωμένος από αυτούς. Η κινητικότητά τους είναι απερίγραπτη. Ένας συνδυασμός κίνησης και ακινησίας. Στολίζονται με φτερά Και τρίχες από τις ουρές των αλόγων τους. Ο χαρακτήρας της ενέδρας που σας στείλω σας είναι άλλωστε γνωστός. Έχετε διαβάσει τον Μάρξ, το νεκρό αδράχνητο ζωντανό, όπως και να το κάνουμε. Αλλά η εξουσία τους είναι η δική σας αιμονή ανάμεσα σε δύο έμμονα ζώα, Διαφορετικού είδους. ανάμεσα στον πεθαμένο και τον ζωντανό. Η διαφορά έγκυται στο ότι το ένα, αυτό που τέλος πάντων κινείται και φεύγει, καθυλώνεται μπροστά στο άλλο, το ακίνητο. Αφήνεστε λοιπόν για να μιμηθείτε τα χούγια του. Να αυτοσχεδιάσετε χορεύοντας και σε εξαιρετικές περιπτώσεις να διηγηθείτε τη ζωή του. Είστε ο επικίδιος Μήμος στο θέατρο που είναι το νεκροταφείο Σκεφτείτε την αποχώρηση των θεατών μετά τον Ντον Τζιοβάνι του Μότσαρτ. από ένα νεκροταφείο, όπου κοίται ο κομμεντατόρε, ένας μαρμάρινος κολοσσός. Προτού ο νεκρός σταθεί, θα φέρουν το πτώμα μέσα στο φέρετρό του μέχρι το προσκήνιο. Οι φίλοι, οι εχθροί και οι περίεργοι να καθίσουν στην αιγά του κοινού. Ο επικίδιος μήμος που βορβορεύονταν της πομπής, ας γίνει δύο, πολύ, να γίνει θεατρικός θίασος και μπροστά στον νεκρό και στο κοινό να ξαναζήσει και να ξαναπεθάνει ο νεκρός. Ο Ζενέ παρατηρεί. Με την πικρία της αποτυχίας του ποικίλματος από φεγγίτες και λέξεις, σας συνεχίζω αιμονές και αναμονές ρημάτων στη στέγη του τάφου μου πριν καν πέσουν τα πετά. Και τίποτα δεν συνεισφέρω στο ημιτελές καινοτάφιο της πατρίδας, ούτε καν προς τιμήν του ρίτσου και τη χαμηλόφωνη παραφορά της Σπίρισης της Σίτας σε ένα εντυπωσιακό σκηνικό από παλιούς θαλάμους του ΟΤΕ με κρεμασμένα καλώδια. Επειδή η φιάλια των συμπατριωτών μου επεκτείνεται ως την επίδαυρο. Είσαι ένας γέρος άνθρωπος που βαδίζει με δυσκολία κατά μήκους ενός στενού εξωγικού δρόμου. βγήκε στην αυγή και τώρα είναι βράδυ. Το ξέρω. Εσύ ξέρεις τι λέει η ψυχή του Ελπίνορα στον Οδυσσέα. Του ζητά επικίδιες τιμές. Τόσο ματαιόδοξος. Ειδονικός. Μη μάθω τον ιόν όπιστερ καταλείπειν, του λέει. Δηλαδή, τι δηλαδή, δεν ξέρεις αρχαία ελληνικά. Σπασμένα. Τα λατινικά μου είναι καλύτερα. Παραδείγματος. Μέτουλα. Ελληνιστή πουτσα. Πόσες φορές το χρόνο με δουλεύεις, αφού ξέρεις πως δεν μπορεί πια να μας υπηρετήσει, αφού υπηρετήσαμε όπως η Εραποστρατεία στρατηγή. Εξαιτίας της μιμικής, Η οποία μας μεταφέρει εδώ ενώ κοιμόμαστε στη Ρώμη. Είμαστε άνθρωποι πληγισμένοι με αυτό το παράξενο πράγμα που είναι η ιδιοφυΐα. οπότε είμαστε ομοιώματα. Μας αποχαιρετούν όταν ερχόμαστε και μας καλωσορίζουν όταν φεύγουν. Πλησιάζουμε το θέατρο. Είσαι έτοιμος? Καθόλου.
Αύριο η ιδιότητά μου αυτή μπορεί να μου αφαιρεθεί από την ιστορία. Δεν είμαστε σύγχρονοι. Το ξέρεις. Η παρουσία μας εδώ είναι φασματική. Όπως άλλωστε και των άλλων συμπατριωτών μας που ανεφορίζουν μαζί με εμάς ως το νεκροταφείο. Αλλά προσέξτε. Είμαστε τόσο πολύ μοντέρνοι που ό,τι ξέραμε καλά το έχουμε ήδη ξεχάσει. Τι ηθοποιία εννοείς? Όμως εμείς δεν βλέπουμε τα ίδια πράγματα με τους πεθαμένους. Έχουμε ένα άλλο φανταστικό μουσείο στο μυαλό μας. Και είμαστε μέσα... Πού? Στο μυαλό. Είμαστε δημιουργήματα του μυαλού μας. Και των ονείρων μας. Τι κάνουμε τώρα? Αφηγούμαστε. Αυτό δεν κάναμε πάντα. Και γι' αυτό τι έχεις να πεις? Αυτή η μαρμάρινη ορθογώνια πλάκα που κατσικώθηκε στον ουρανό από το πρωί, δεν την έφερε ο Λοτιάς από την Αφρική? Και όσοι την έχουν αντιληφθεί, όπως εσύ, δεν αντιλαμβάνονται πόσο ανεπαίσθητα μεγαλώνει και πως αν δεν την έχουν βομβαρδίσει, ως το βράδυ θα έχει καλύψει τον ουρανό, πετρώνοντας και τον αέρα που αναπνέουμε. Και μη με ρωτήσεις αν προέρχεται από κάποιο λατομείο της Πεντέλης και παράπεσε καθοδόν προς την Ακρόπολη. Και μην αμφιβάλλεις για τις συνέπειες όταν πριν σκάσουμε όλοι μεταλλαγούμε σε κάμπιες που θα σέρνονται κάτω από τα πεύκα. Και μην μου πεις πως τα λίγα πεύκα και για λίγα μάρμαρα είναι η Ελλάδα. Και μην αμφιβάλλεις ότι όταν παίρνουν φωτιά οι τζαμαρίες το απόγευμα είναι από το φως του ήλιου. Και μην ακούς φωνές. Σεις μας οδηγείς. Μου φέρνουν ναυτία. Ο μόνος τρόπος να κάνουμε ό,τι πρέπει να κάνουμε για να μην ζαλιζόμαστε είναι να υπολοιπόμαστε το εαυτό μας Για να τους ζαλίσουμε. Ο μόνος τρόπος είναι να ανυψωθούμε Ελάχιστα από τη γη. Να τους δείξουμε πως η βαρύτητα είναι η βεβήλωση του χρόνου. Θα μπορούσαμε όμως και να εξακτηνωθούμε μένοντας σε ένα κατεψυγμένο φέρετρο. Κοίτα τον Τραμπ. Πόσο χρόνο είναι? Ως ολόκληρο το παρελθόν της ανθρωπότητας. Ποιοι νομίζεις πως μας κυβερνούν? Βρικόλακες, παρότι δεν έχω διαβάσει πρόσεξε το μηνίσκο σου όταν θα σκύβεις προς το νεκρό. Σκέψου τις λέξεις σου. Όσα θα του πεις αποτελούν και εκτιμένη γνώση. Η ιστορία μας επέλεξε, αλλά η ιστορία δεν θα μας καταργήσει. Τη μήμη, τη μυρολογίστρες και πουτάνες. Μας έχουν στείλει έμβασμα εμάς. Στον τραπεζικό μας λογαριασμό. Ποιος? Ο ατζέντης μας. Η ιστορία. Αναρωτιέμαι τι είναι εκείνο που κατά καιρούς με ρεθίζει ακατάπαυστα και με κυριεύει. Κι ύστερα ακόμα μια φορά η αμφιβολία, η τανάλια που σφίγγει τα σπλάχνα. Μήπως πρόκειται για σκουπίδια συναρμολογημένα, προορισμένα για μια γελία θεατρική παράσταση, ή μήπως όλα αυτά είναι μια συμπληρωματική κατάθεση μπροστά στο σκοτεινό φετίο
ίσως δικαιώνονται τώρα που πλησιάζουν στο τέλος του κύκλου. Ναι, το ξέρω αυτό το πρόσωπο που ποτέ δεν έχασε το ενδιαφέρον του για την ποίηση, που ποτέ δεν έχασε τα αρχίδια του, δεν γύρισε ξερό στον τοίχο να πεθάνει, αλλά πέθανε μη έχοντας χάσει τίποτα για να ζήσει. Πια όλα, τον Καραμανλή, τον Παπανδρέου, τα είδωλα που βλέπουμε μπροστά μας, τη σκιά τους στην άσφαλτο. Η σκιά είναι ο κόσμος τους. Σκιαμαχούσαν σε όλη τους τη ζωή. Αυτοί που βλέπεις δεν υπάρχουν. Δεν είναι ταυτοποιημένοι όπως οι τρομοκράτες. Ο νεκρός είναι τρομοκράτης έτσι κι αλλιώς. Για ποιους? Για την ιστορία. Δεν το κατάλαβες τόσα χρόνια στο επάγγελμα. Νομίζεις πως είναι η στιγμή για τραγουδιά? Δεν υπάρχει στιγμή εδώ. Καταλήξαμε εδώ για να αρχίσουμε από εδώ. Εξάλλου, σε έναν άνθρωπο πρικισμένο, με αυτό το παράξενο πράγμα που είναι η ιδιοφυΐα. Το ομοίωμα του είναι το πρότυπο όλων των εμπειριών του. Τι λες? Απλώς τσιτάρω. Όταν με συνέλαβαν οι Γερμανοί στο Βύρωνα. Τότε που δεν είχες γεννηθεί, όταν γύρισα από το Auschwitz και βγήκα στο βουνό. Όταν πέρασα στην Αλβανία. Όταν ξαναγύρισα που έδωσε την άδεια ο Καραμανλής, με τίμησαν αλλά κατάλαβα την παγίδα. Αυτή η τιμή εκ μέρους της πολιτείας μου έγινε γιατί στα μάτια της δεν ήμουν αυτό που είμαι και γιατί σε αυτό που δεν είμαι έπρεπε να υποταχθώ. Αυτό κάνει ο μήμος. Μπαίνει στο πετσί του άλλου εαυτού του, που τον έθαψε η ιστορία και τον ξεδάβει τώρα αυτός. Ύστερα με έντυσαν, αλλά τα ρούχα του πεθαμένου μου έπεφταν κομμάτι φαρδιά. Ύστερα η αποτυχία. Αλλά έπρεπε να τιμήσω την αποτυχία, επειδή θεωρούσα την επιτυχία ευτελές θέμα για στοχασμό. Να καλέσω την αστυνομία. Φαντάζομαι πως ξέρεις ότι ξέρω πως δεν είσαι ταυτογραφημένος. Έχουμε την εξουσιοδότηση του Αρχιεπισκόπου. Αναλαμβάνουμε εμείς για λογαριασμό της Εκκλησίας την προσδοκία. Κλείνω το θέατρο. Δεν με ενδιαφέρουν οι τεθλιμμένοι. Ας πετάξουν τα πρόσωπα της ιστορίας στα σκουπίδια. Τέρμα η πλάκα με τους μήνους. Και τις τελετές. Γιατί εδώ μια διασκεδαστική φύση. Ίσως γι' αυτό με επέλεξαν για διευθυντή σε ένα τόσο διασκεδαστικό μέρος. Αλλά αν δεν με καταλαβαίνεις, στη δευτερολογία. Έχετε όρεξη λύκου, κύριε Διευθυντά.
Λεφτά να φάνε κότες, σκούτες, σακούλες, νταλούκες με καρτονομίσματα. Με το βιβλίο το χρήμα. Τότε! Τότε όμως. Πότε ακριβώς. Θυμάσαι. Ήταν επί Καραμανλή. Και επί Καραμανλή, βεβαίως. Του θείου του ανεψιού. Του κουμπάρου. Γόνο το γόνο φτάσαμε σένα και τώρα άριστε μας. Είμαστε να μας κλαίνε οι ρέγγες. Μάλιστα, κυρίες και κύριοι, οι ρέγγες. Και μια που το θυμήθηκα... Που την κονόμασες τη ρέγγα. Μη μου πεις, αυτή είναι δική μου. Φεύγω. Άσε κάτω τη ρέγγα μου σκατιάρης και λετέ. Ήταν δική μου πριν μου την κλέψεις. Παλιοψάρια. Βρέασε τα σάπια, βαφτήρι προγραφικέ. Ποιον είπες φαφούτη. Ποια μάλιστα τη ρέγγα σου. Μη σου την κόψω. Πρόσεχτε μη σου σκιστούν οι κρανιακές γραφές. Τις έχω καλά κομμένες με σάλες και πίκρο. Έλειας. Αυτό δεν είναι κρανίο, είναι και λιγονοφολιά. Μια φορά, σε παρόμοια δείχνει σειρέγγας, ένας άλλος έλεγε τα ίδια. Βρε, μπας και είσαι ο ίδιος πάλι. Κάτι μου θυμίζει η ολένη σου. Τι χειμώρισα, σου είναι καπελάκι. Εγώ μια δηλώνη, τι την έχεις. Αντά να φροντάνε με η ρέγγα, την τρομάρα τα πέτρα μου. Θα έπρεπε να θυμάμαι Σούζανη. Είχα μια φίλη ολένη, ωραία κόκαλα. Δύσκολες, Τη ρέγγα! άφησέ την. Στην κάτω την έχω φτύσει. Εγώ την κατούρισα πριν, δεν πρέπει να τρομάει. Άθλιε, το στόμα σου βρωμάει. Από πότε είχα αφήσει τα σκουλίκια σου. Από τότε που θα κάναμε τις ώρες μας. Κάτσε το ρέξιμο να μας βάλει μια φωτογραφία ο κύριος στην κάτω. Τι τραβάω ρε εσένα, που άμλεξα. Ποια ρέγγα τραβά, τι τραβά. Άντε παραπέρα τώρα, μας βαρέθηκε ο κόσμος. Έχουν και οι ψόφοι βάσανα με το βαρδόν για το επεισόδιο. Μεμέντο μόρι! Ρε παλιομνημούρια. Μεμέντο μόρι! Νέφες!
της το έλεγα. Θα κάνει business με τα απορριμματοφόρα. Θα πνίξει την Ανάσταση σε ένα ποτήρι νερό. Θα προκηρύξει μειοδοτικό διαγωνισμό. Δεν βαριέσαι. Τα νύχια συνεχίζουν να μεγαλώνουν και μετά θάνατον. Εκεί όμως, μειοδοτικοί διαγωνισμοί δεν προκυρήσονται. Ξέρεις τι μου είπε ο Αρχιεπίσκοπος? Ότι ο Θεός είναι κάτι σαν τον θάνατο. Ο λάκκος με τα οστά μετατρέπεται σε ένα λάκκο φωτός από την ανάποδη, όπως τους αμερινσιακούς προύδους. Έχεις διαβάσει Πασκάλ? Έχεις διαβάσει Πασκάλ? Αν στοιχηματίσεις πως υπάρχει Θεός και δεν υπάρχει, δεν έχεις τίποτα να χάσεις. Αν όμως υπάρχει, κέρδισες τα πάντα. Εσύ στοιχημάτισες? Ναι. Και κέρδισες? Όχι. Αλλά δεν έχασα και τίποτα. Ενώ ο διευθυντής με τις ιδέες του θα καταστράφει. Και δεν σου συνέχισα τι άλλο είπα στον Αρχιεπίσκοπο. Μην νομίζετε επειδή σας κάνουν όλα τα χατήρια οι πολιτικοί και όταν σας βλέπουν σας φιλούν το χέρι πως σας έχουν σε υπόλοιψη. Αυτά του είπα. Και λίγα που είπες, αν και δεν μιλάμε στον ελληνικό. Εμείς, αγόρι μου, πάσχουμε από δυσφορία φίλου. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό για τον Άδη? Την εισάδου κάθοδο και πένθο σε χαμηλά ποσοστά. Το αναφέρει ο Τζόις. Ήταν τρομερό, υπεραστατωμένος ο Πάουερ και το πτώμα κύλησε στον δρόμο, αφού αναποδογύρισε η νεκροφόρα. Το είχα δει μικρός στον Ορφέα. Ναι, όταν πήγαινε η νεκροφόρα το Καραμανλή στο ίδρυμα, η δική μεταχείριση δεν λέω, άρχισαν να βγαίνουν καπνοί από την εξάπνιση. Πάλι καλά. Στην Ιρλανδία ανοίγαν τρύπες στα φέρετρα για να βγαίνουν οι αναθυμιάσεις. Τζόις. Όχι! Άγριες φράουλες! Πείσμα ο Καραμανλής να κρατηθεί στη ζωή. Κάθε τόσο απειλιδωτές και τα ρέστα. Τον είχες γνωρίσει τα τελευταία του. Έμπαινε ψηλός στο εστιατόριο στον ορνό και όλοι σηκωνόμασταν να τον χαιρετήσουμε με σεβασμό. Εμένα μια φορά μου τσίπησε το μάγουλο. Πού? Στη Μύκονο? Ναι, στον ορνό. Έμενε στο φόδρα. Ποιο φόδρο? Ξέρεις. Δεν ξέρεις. Πώς θα σε υπέφερα, αν δεν υπήρχε η μουσική? Η έπαρσή σου έχει ανάγκη από ένα όνομα. Ναι, Γιώχαν Σεμπάστιαν. Παχ! Γέρος, πολύτεκνος, ένα θρησκευτικό ζώο. Προέβλεπε τη συμβατική μουσική αντίληψη της στιγμής. Του Γιουρούμπ, του Λάρς φον Τρίερ. Το έχετε δει? Ξέρεις ότι ο μιλωτής και ο Ρίτσος πέθαναν την ίδια μέρα, 11 Νοεμβρίου 1990,
Σύντοση. Μα όχι. Όλοι μας έχουμε μια κοινή ημερομηνία θανάτου. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι για τον θάνατο του άλλου σε σημείο που καμιά φορά να πεθαίνουμε συγχρόνως. Την ίδια ημερομηνία. Ποια? 14 Αυγούστου 1974. Όλοι πέθαναν εκείνη ακριβώς την ημέρα για να προσπαθήσουν να ξαναγεννηθούν μετά. Αλλά τι μετά? Ένα μετά που ξέρει να πολιτεύεται. Μια μεταπολίτευση υπό τον όρο ότι πολιτεύονταν ο ένας μετά τον άλλον, αλλά μετά... Το καταφέρανε! Εσύ τι λες? Εγώ λέω ότι ο Ρίτσος ύμνησε σε ένα ποίημά του τον χορευτικό ρυθμό, τον τάξιλο ρυθμά πλατεία. Μη βάζεις στο στόμα σου το Ρίτσο. Στράπατα la vanità. Στράπατα la vanità. Άρχισα και μάθηκα αιμονικά για περισμένα. Τι τέλεια ερωτηστρωμένη αστοχία. Τι μάταιο φόντο καταποκτήσατε εσείς που ξέρετε να κρατάτε καλά τη θέση σας. Να μην ρίχνετε ούτε κλαρί από το δέντρο σας στις αστραπές της νύχτας. Με βρίσκει απροετοίμαστη αυτό το σκοτάδι, τριήμερο σαν παρατεταμένη έκλειψη. Όμως και πάλι, μόλις λαλήσουν οι γλώσσες της φωτιάς, γίνεστε άφαντοι τη σκόνη που πέφτει πάνω στα πράγματα. Δεν έπαψα ποτέ να ταυτίσω τη σάρκα του όντως που αγαπώ με το χιόνι των φωνοκορφών στην ανατολή του ήλιου. Από τον έρωτα δεν θέλησα παρά μονάχα να γνωρίσω τις στιγμές του θριάμβου, που μεσάσου μαργαριταρένιος κύκλος στους τελειώνες. Ακόμα και το μαύρο μαργαριτάρι, κι ας είναι τελευταίο. Θέλω να καταλάβετε πόση αδυναμία του έχω. Ποια ύψιστη ελπίδα εξορκισμού στηρίζω σε αυτό. Δεν αρνιέμαι ότι ο έρωτας συγκρούεται με τη ζωή. Λέω πως οφείλει να νικήσει. Σας εύχομαι να σας αγαπήσουν τρελά. Γράμμα! Διαθήκη! Ο Μπραϊτόν στην κόρη. Και τι έγινε τελικά? Αγαπήθηκε τρελά. Υπερρεαλιστικά. Όπως όλοι. Πάντως, ακούγησε τα ζάκια της. Πηγαίναμε βόλτα οι τρεις μας με το αυτοκίνητο. Citroën DS. Δεά, DS, το θυμάσαι. Βάταχος πες, εδώ προτιμάμε τα ζώα από τις γυναικείες θεότητες. Βάταχος. Καθόμουν άκρη-άκρη στο πίσω κάθισμα και τραγουδούσα επιτυχίες της εποχής. Που στέλνεις κιτρολέμονο, σου στέλνω μανταρίνι. Οι γονείς μου το είχαν βολώσει για λίγο. Η μάνα μου είχε παραδόξω σταματήσει την κρίνια και ο πατέρας μου την ηρωνία. Ένα ευτυχισμένο διάλειμμα. Τότε ήταν που μας πέτυχε το ψαλίδι του Θεού. Αστρέψε πάνω από το κεφάλι μου με ανοιχτά τα σκέλη του και μας έκοψε αργά, προσεκτικά από τον υπόλοιπο κόσμο. Πήρε περιμετρικά ολόκληρο το σαλόνι του αυτοκινήτου και όσο πράσινο φαινόταν από το παρμπρίζ. Ήταν άνοιξη και ήταν κατά πράσινο. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή που συλλάβησα το μανταρίνι, μας χώρισε στην αιωνιότητα. Σε αυτόν τον πίνακα με τα σπάνια κολλάζ από τις ευτυχίες των ανθρώπων. Υπάρχει άραγε ακόμα αυτή η τρύπα στο σύμπαν. Βεβαίως! Μισό να απευθύνω ένα χαιρετισμό στις κυρίες και τους κυρίους από τον E-Pound που μόλις μου ήρθε. Ω γενεά των πέρος πέρα φαντασμένων, που πέρος πέρα ο τόπος δεν σας χωρά. Έχω δει ψαράδες να τσιμπολογάνε στη λιακάδα. Τους έχω δει με φαμίλιες ανοικοκύρευτες. Έχω δει να χαμογελούν με όλα τους τα δόντια κι άκουσα γέλιο ανοικονόμητο. Και είμαι ευτυχέστερος ημών και είμαι ευτυχέστερη εμού και το ψάρι κολυμπάει στη λίμνη και ένα ρουχαλάκι δεν έχει.
έξοχο. Υπάρχει άραγε ακόμα αυτή η τρύπα στην ποίηση? Ξέρεις τι εύκολα μπορώ να μιλήσω για τους άλλους. Όλη μέρα τους έχω απέναντι και τους παρατηρώ. Περπατούν, μιλούν, μας παρακολουθούν. Με το κεφάλι ίδιο, άδειο φαινομενικά. Το πρόσωπο ανέκφραστο, χωρίς συσπάσεις. Ό,τι κι αν κάνω μοιάζει φυσικό, εντελώς νορμάλ. Ανάλαφρο. Αν σκέφτονται κάτι, αυτό είναι αθόρυβο. Η σκέψη τους ζυγίζει ελάχιστα, μερικά γράμμια, αστεία πράγματα. Αν μπορούσα να δοκιμάσω κι εγώ, δεν ξέρω αν γίνομαι κατανοητός. Να έμπαινα από μέσα τους, κατάλαβες? Όπως μπαίνεις στο αυτοκίνητο να το οδηγήσεις. Με πιάνεις. Να έβλεπα πως το κινούν έτσι, χοπ-χοπ, ανάλαφρα, πως περπατούν, πως στρίβουν, πως μιλούν. Χαχαχά, χιχιχι. Με πόση άνεση, σαν χορευτές ώρες-ώρες. Αχ, να ένιωθα έστω λίγη από τη σωματική τους ευτυχία. Μια φορά έστω. Τι ευτυχία να είσαι σε πλανήτη που έχει τη μισή ακριβώς βαρύτητα από το δικό μου. Με πιάνεις με τη μισή βαρύτητα. Μια φορά να δανειζόμουν το σώμα τους για λίγο, για μια βόλτα. Να σου δανείσω το δικό μου. Ευχαριστώ. Για κορόιδο με πέρασες. Όλοι βέβαια πιστεύουμε ότι η εκδρομή θα ήταν τέλεια. Αλλά τώρα δεν μπορούμε να πάμε πουθενά. Έχουμε δουλειά. Έρχεται η νύχτα. Θα ξεκουραστούμε. Ο Καραμαλής την πάτησε. Η νεκροφόρα που έβαζε στο ίδρυμα στην Φιλοθέη. Άναψε. Για ένα ατμίαχο ψηλή. Ποιος? Ο Καραμαλής. Θέλει να προτάρει στη Φιλοθέη. Πλάι στο σπίτι της Γιάννη. Άκουγε χατζηδάκι στην πισίνα. Κάθομαι και σας ακούω τόση ώρα. Φτάνει πια με τις νεκρολογίες σας. Σκεφτήκατε ποτέ ότι τον προκαλείτε? Σκεφτήκατε ότι τον καλείτε? Γι' αυτό έρχεται ανόητη, ητοφρενής, θανατολάγνη. Κι εγώ ακόμη πιο ανόητος είμαι που κάθομαι και σας ακούω. Λοιπόν, με αναγκάζετε και θα το πω. Εγώ δεν θα πεθάνω. Ορίστε, το είπα. Αφού με φέρετε ως εδώ. Εγώ
Δεν πρόκειται να κάτσω να πεθάνω που να χτυπάτε τον κόλο σας κάτω. Ποτέ, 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 ποτέ. Αυτή η βεβαιότητα που έχετε όλοι από τη γέννησή σας ακόμα, μέσα μου δεν υπάρχει. Ακούτε? Ούτε ιδέα θανάτου, ούτε καν. Είναι οι άλλοι. Εσείς σπέβδετε να μου την επιβάλλετε. Εσείς που μου λέτε κατάμουτρα πως κάποτε κι εγώ θα πεθάνω όπως και οι άλλοι. Πώς το ξέρετε, πώς? Η μόνη βεβαιότητα. Μα εγώ ξέρω πως δεν υπάρχει καμία βεβαιότητα. Τίποτα. Ούτε η ιδέα, ούτε η πίστη, ούτε ο φόβος, ούτε η ελπίδα. Για τι πράγμα μιλάτε? Γι' αυτό το κάποτε, τη φάση, τη αφελής παρηγορία, το κάποτε, τονισμένο στην προπαραλίγουσα. Κάποτε πεθάνεις. Κάποτε. Λοιπόν, ορίστε, η λέξη περιέχει αυτή τη δυνατότητα. Ποτέ. Το βρίσκεται παράλογο. Από τη μια μεριά πάλι βρίσκω λογικό να θυμώνω με εσάς που τολμάτε να μου το ψιθυρίσετε έστω. Το βρίσκεται μπόσικο το αυτί μου. Δεν αντίδρα, στέκεται παθητικό και σας ακούει που μιλάτε για θάνατο όλη ώρα. Και το σώμα μου, ολόκληρο το σώμα από τα σπλάχνα διαμαρτύρεται, ουρλιάζει από μέσα μου, από τα έντερα. Ποτέ, ακούτε, δεν θα πεθάνω. Ποτέ. Κακομοίριδες που παπαγαλίζετε ότι ακούτε και μυρολογείτε τις στρατιές των πεθαμένων όπου γης και βιάζεστε να με κατατάξετε και μένα. Αυτοί το ήθελαν και το έπαθαν. Ακούτε, εγώ δεν θέλω να πεθάνω και δεν θα πεθάνω. Εγώ θα την προσέξω τη ζωή μου, δεν θα παραιτηθώ. Εγώ θα αφήσω το γέρο έξω από το σπίτι. Γι' αυτό λοιπόν παίρνω των οματιών μου και φεύγω αντίο. Αναχωρώ αφήνοντας αποχαιρετιστήριο δώρο την ώρα μου, ώρα την ώρα, μέρα τη μέρα, αυτή που συσσωρεύτηκε εξ αρχής και έφυγα. Αδείο, έχω φύγει, αδείο. Και εξ αποκαλύψεως άλλωστε μπορώ επιπροσθέτως να ισχυριστώ ότι χαρίζοντάς σας από το χρόνο όσο θεώρησα αρκετό για να πιστείτε περί το αντιθέτου, αν πιστητήσεις αθανασία μου κερδίσω ή τη ζωή χαρίζοντάς μου της θυσίας αυτής, όπως λένε οι ιδέες,
Ορίστε, κάποιος που προσπαθεί να ενταφιαστεί ζωντανός μέσα στα κείμενα. Διόλου κακή ιδέα. Αν είναι να πεθάνω, σ' ανοίξει ένα κείμενο να με καταπιεί. Όμως όσο γράφω δεν πεθαίνω. Όπως ο επισκέπτης του νεκροταφείου που νιώθει ασφαλής, όσο βολτάρει ανάμεσα στους τάφους, πιστεύει όπως και εσύ αυτή τη στιγμή ότι θα παραμείνει ζωντανός για όσο οι νεκροί παραμένουν νεκροί, ότι υπάρχει μια συμφωνία τάχα που απαγορεύει τις ανταλλαγές πληθυσμών μέχρι να τελειώσει η βόλτα και μαζί το έργο... Καλύτερα να μην τελειώσει ποτέ. Μνήματα ως εκεί που φτάνει το μάτι. Κείμενα ως εκεί που φτάνει το μάτι. Ένα απέραντο νεκροταφείο. Κάνω μια έκκληση προς τους παρισταμένους. Αφήστε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Πρώτα, σας προετοιμάζουμε Το ζυμάρι φουσκώνει. Ύστερα, αν πρόκειται για αποτεφροσύνιο, αμέσως στο φούρνο το ψωμί. Και εμείς τι να κάνουμε. Αλλιώς, λάκκος. Διαλέξτε. Και σπίρτα έχουμε για το φουρνιστό και φτιαράκια για τα παλάτια σας στην άμμο. Χώρο. Χρειαζόμαστε χώρο. Και τι να τον κάνουμε το χώρο. Να χτίσουμε για να ζούμε. Να στυλώνουμε μνημεία. Να έχουμε να μνημονεύουμε. Να τον νεκρώσουμε λοιπόν. Τι άλλο θα μπορούσαμε. Να ζούμε σαν νεκροί. Όπως οι σαμουράι. Ακινητώντας το βλέμμα σε ένα αντικείμενο, να πάβουμε το βλέμμα, τη σκέψη, το σώμα, μίμηση νεκρού. Παύση του χρόνου, παύση του νοήματος, νεκρή μπροστά σε μια τεφροδόκο, νεκρή μπροστά σε μια ράβδο ήλιου πάνω στο μάρμαρο. Έτσι θα ξέρουμε, θα μάθουμε, θα έχουμε γνωρίσει χωρίς να έχει καμιά σημασία τι. Ή για ποιο πράγμα θα έχουμε αποκτήσει γνώση, να γράφουμε σαν νεκροί. Θυμήσου τον αρτό. Δεν είναι θα και τόση μεγάλη απόσταση από το άσυλο μέχρι το θέατρο των τάφων. Είναι γνωστή η απέχθεια των νεκρών για τους ζωντανούς. Αυτά τα υπεροπτικά πτώματα σε αναμονή, που οι φιλοδοξίες τους φτάνουν και πέρα από το θάνατο, χωρίς να έχουν έστω μια ιδέα γι' αυτό. Ξέρεις τι κατάλαβα. Ότι πρέπει να διαλέξεις ένα κροατήριο που δεν πειθαρχεί. Σε αυτό να απευθυνθείς. Ανακοινώνοντας του πως ό,τι του εξιστορείς, το χρωστάς στην εξαπάτησή σου. Την οποία με τη σειρά σου προάγεις όπου και όπως μπορείς. Κάτι που εξαγριώνει τα καλά παιδιά. Καβαλημένα στο ξύλινο αλογάκι σοβαροφάνειας. Πιστεύεις στην κοινότητα των αλληλοεξαπατημένων. Πιστεύω σε έναν Θεό, αλλά δεν προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Αλλά εσύ, αγόρι μου, δεν έχεις το Θεό σου. Ξέρεις, άρχισα να καταλάβω τον κυματισμό της στερεομετρημένης ζωής όλων αυτών που χαρακτήριζαν τη μεταπολίτευση. Αλλά έπρεπε να δω μπροστά στα μάτια μου τη Βουγιουκλάκη που επιμένει να κρατά τη σφαίρα και τη ράβδο της βασίλισσας. Τώρα μυρίζει το θιάφι της γούνας της. Περπατώντας στο φρύδι του χρόνου, ένιωσα στις παριές μου την κάψα του Εμπεδοκλή. Άργησα, πολύ χαμένος ύστερα του κολονακίου. Και του ΜΕΤ. Ένιωσα σαν τον Μάλκομ Λάουρι στην κοκορομαχία με τους προξενητές του θανάτου. Αλλά εγώ δεν παράτησα τα λευκά μου παπούτσια στο πεζοδρόμιο. Η δόξα και το κατά πολύ υπέρτερό της η ταπείνωση δεν σταμάτησαν να τον τραβάνε στη διελκυστίνδα ανάμεσα στους πεθαμένους και τους ζωντανούς.
Τώρα κατάλαβα τι έλεγε ο Γερομάρκος. Το νεκρό αγράφει το ζωντανό. Έγινες και μαρξιστής. Αλλά σημασία έχει να αγαπάς. Αγάπησες ποτέ σου, Μπάρμπα? Για να αγαπήσω. Με βαμμένα χείλια. Περιμένοντας να σωθεί το λαδάκι του ντεμακιγιάλ. Τώρα κρέμομαι στην καταπακτή της ευφυΐας μου. Σπασμένο τον άπλα. Τώρα οι μικροί έχουν επιτέλους τον τόπο τους. Θα αρχίσει η κομποστοποίηση. Θα σβήσουν τα φώτα. Και μετά θα δώσω εντολή στο μηχανικό σκηνής να σκίσει το καταπέτασμα του ναού. Όπως έκανα με τις Σταύρους. Μετά. Δεν ξέρω ποιο θα είναι αυτό το μετά. Το έχω ξαναπεί κατά τη διάρκεια του έργου. Δεν ξέρω αν οι ζωές μπορούν να παιχτούν μετά στο θέατρο. Άλλωστε όλα είναι παραφροσύνη. Ο πατριωτισμός, το πένθος για τους νεκρούς. Η μουσική για το μέλλον της φυλής. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Το όνειρο της ζωής συμμετελέστη. Ας συντελεστεί ειρηνικά και η ζωή. Ύστερα μερικά χάπια ακονίτου. Οι κουρτίνες κατεβασμένες. Μια επιστολή. Κατόπιν κατάκληση για ύπνο. Αρκετά έζησα. Να το ξέρεις, είμαι κάποιος που δεν έχει γεννηθεί ακόμα στη δεύτερη ζωή. Αυτοητόμενη προσωπικότητα λοιπόν, όπως κάθε μήνυμα. Να εξαπατάσαι ή να εμφανίζεσαι, δεν έχουμε άλλη επιλογή, κατάλαβε το. Θα έρθει η στιγμή που το θέατρό μας θα έχει μεγαλύτερη επίδραση πάνω στον κόσμο από την πραγματικότητα. Αρκεί να μην είναι το θέατρο που ξέρουμε. Για να καταρχίσει το βασίλειο των ιδεών, πράξη. Και ο βασιλιάς να πάρει το κεφάλι του και να φύγει. Ξέρεις τι λέω. Εδώ στη δροσιά, να ανοίξουμε δύο λάκκους, να πέσουμε μέσα. Να πεθάνουμε. Κόκαλα! Πλήρης διατροφή για σκύλους, με σεβασμό στις φυσικές τους ανάγκες ανάλογα με την ηλικία τους. Ο διευθυντής. Και τις κούκλες αυτές απέναντι τι θα τις κάνω? Ανακύκλωση! Τελειώσαμε! Να ζήσετε και να τους θυμόσαστε. Τελειώσαμε. Οι ευθύνες αρχίζουν από τα όνειρα. Τελειώσαμε. Πού να το φανταστούν. Οι πλούσιοι Εβραίοι στο Βερολίνο κάλυπταν με ζελατίνη τα περιβραχιόνια με το άστρο για να μην βρωμίζαν. Να ζήσετε και να τους θυμόσαστε. Να κάνετε το ίδιο. Θα με πιστέψετε αν σας πω ότι κουράστηκα. Πες τους το λοιπόν. Από το γάμο με τη μάνα μου δεν είδε τον κόσμο ποτέ, το μικρό μου αδερφάκι. Ζει, υποφέρει μέσα μου, μαζί μου. Ανοίγει μήτρες με τους μικρούς σκαπτήρες του. Είναι όλες κάλπικες, δεν το γεννάει καμιά. Και κάπως έτσι σταθερά, με αποσαφρώνει. Δεν μπορείς να βγεις από το κορμί μου, μην επιμένεις, δεν υπάρχεις, ακούς. Είναι εκκλητικότερος ο πόνος σου, απ' το τίποτα σου απαντάει. Ονειρεύομαι τη μέρα που θα πεθάνει. Θα έχει πεθάνει από καιρό και δεν θα το έχω καταλάβει. Θα μας τα έχει πάρει όλο το κράτος. Τα έργα μας, τα σπίτια, τα παιδιά! Θα βλέπω αγάλματα να αναφλέγονται στη Δύση και δεν θα μου καίγεται καραφάκι.
Βρήκα μια κασέτα. Είδα ότι κατηφόρησα τη Λουδιανού. Πρέπει να πήγαινα στον αριθμό 10. Στο σπίτι της πεθαμένης μαμάς. Λίγα μέτρα πριν, στο μικρό εστιατόριο που ξύπναζε η μάνα μου τα μεσημέρια, είδα τον Μιχάλη Ράπτη που με σταμάτησε. Βέλγιο, θέλω να έρθει σπίτι μου αύριο, γιατί θα πεθάνω. Και θέλω να πεθάνεις και εσύ μαζί μου. Διάλεξα εσένα και το χειμώνα, γιατί σας θεωρώ τους καλύτερους Έλληνες. Βρέθηκα στο σπίτι του Παύλου. Ένα λεπτό διαμέσου μας στο Κολονάκι. Υπήρχαν 3 φέρετρα εκεί, ανοιχτά, στο σαλόνι. Θα μπαίναμε μέσα και θα πεθαίναμε. Ο Ράπτης, ο χειμωνάς κι εγώ. Και εγώ ένιωσα μεγάλη τιμή. Βρασκένισα πρώτος το ξύλο και ξάπλωσα ξέγνιαστα. Τοποθέτησα κατόπιν το καπάκι του φερέτρου από πάνω. Ο θάνατος μου φάνηκε εύκολο πράγμα και σαν φυσιολογικό. Σε αυτό το διαμέσημα σκέφτηκα βρίσκονται οι καλύτεροι. Όταν όμως έφτασε η ώρα, το σύνθημα θα το έδινε κατά κάποιο τρόπο ο Παύλο. Εμένα με έπιασε στο όνειρο ο φόβος του θανάτου. Σηκώθηκα έντρομος. Εγώ δεν είμαι τίποτα, τους είπα. Είμαι ο αδύναμος. Θέλω να ζήσω εγώ, όπως οι άλλοι Έλληνες. Μα ακούτε, να ζήσω. Αδιαφώνησα. Προσιλωμένη μάλλον στο έργο του τέλους. Σαν να μην άκουγα την ιστερία μου. Την ιστερία μου. Σαν να μην υπήρχε θάνατος. Μα ποτέ. Να ζήσω.
Ακούς τους υπέρηχους των αγγέλων, άγγελοι ιδιότροπα πλάσματα, ξηρόδερμα σαν και σένα, ξηρόφθαλμα. Σε ποια κλίμακα ανεβάζεις πρεζόνια και μπάτσους, πρεζόνια και μπάτσους. Υπάρχει άραγε εδώ που